Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια ιδιαίτερη συνταγή. Ένα σνακ φανταστικό. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, είναι ένα ιδιαίτερο σνακ, έτσι. Θα βάλουμε 6 αυγά μικρά ή 5 μεσαία. Τα δικά μου τα αυγά ήταν μικρά, οπότε αναγκαστικά έβαλα 6. Θα βάλετε 200 γραμμάρια ζάχαρη, μία καλή τσιμπιά αλάτι και θα χτυπήσετε με ένα μιξεράκι χερός για 3 με 4 λεπτά. Θέλουμε να αφρατέψουν και να αλλάξουν λίγο το χρώμα, να γίνουν λίγο πιο ανοιχτό το χρώμα τους. Βλέπετε, άλλαξε το χρώμα, έγινε λίγο πιο ανοιχτό κίτρινο. Έτσι, σε αυτό το σημείο θα βάλετε 200 γραμμάρια γιαούρτι, 150 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη. Χτυπάμε σε χαμηλή ταχύτητα για 1 λεπτό. Και αυτό σας το κάνω για να μην δουλέψετε το αυγοδάρτι. Έχετε ανάψει το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις. Ωραία. Εδώ έχω αλεύρι καλαμποκιού, έτσι, καλαμποκάλευρο το λεγόμενο. Θα βάλουμε 20 γραμμάρια baking powder. Θα ανακατέψουμε λίγο και θα το βάλουμε στο μείγμα μας. Όχι όλο. Ανακατεύουμε να ενσωματωθεί. Κοιτάξτε χρώμα. Θα προσθέσουμε γάλα, 300 γραμμάρια, και το υπόλοιπο αλεύρι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Το καλαμποκάλευρο που έβαλα είναι 600 γραμμάρια γιατί δεν σας το είπα στην αρχή. Λοιπόν, έχουμε 150 γραμμάρια σταφίδα ξανθιά, 150 γραμμάρια σταφίδα σκούρα, μαύρη, και 200 γραμμάρια αμύγδαλο. Το τι θα γεμίσετε το συγκεκριμένο μείγμα είναι στη δική σας την κρίση.
Έτσι, εγώ το κάνω παραδοσιακό, με υλικά που σίγουρα μπορεί να έχετε στο σπίτι, σταφίδες, αμύγδαλα, έτσι. Μπορείτε να βάλετε και σοκολάτα αν θέλετε. Είμαστε έτοιμοι. Σε ένα ταψί έχω βάλει λαδόκολλα 25x35 και θα βάλω το μείγμα μου. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε για φούρνισμα. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στους 180 βαθμούς αντιστάσεις που μπορείτε να ψήσετε. Μπορείτε να ψήσετε όμως και αέρα αν θέλετε στους 160 βαθμούς μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα και να ψηθεί. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Έχει ψηθεί η πιτούλα μας, έτσι. Την αφήνετε να κρυώσει καλά και είτε μπορείτε να την εφάτε έτσι, είτε να την κόψουμε για να την κάνουμε παξιμαδάκια. Και λιγάκι, δεν μας πειράζει. Βλέπετε. Εάν την αφήσετε να κρυώσει θα κοπεί πολύ πιο εύκολα. Ανάβετε το φούρνο σας 160 βαθμούς και ψήνετε για 10 με 12 λεπτά, στα 6 λεπτά γυρίζετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!